μέσα από το σώμα του τον ίδιο τον εαυτό και τη σχέση του με τον κόσμο, την επικοινωνία του με τον φυσικό κόσμο. Και στην πορεία αυτή έχει ωφέλη. Υπάρχουν ωφέλη. Τα ωφέλη που μπορεί κανείς να βιώσει είναι άμεσα. Έτσι. Λιγότερο στρες, λιγότερο άγχος, μια ήπια, ήρεμη, γλυκιά διάθεση που ξεκινάει από το σώμα και που κανείς μπορεί να τη μοιραστεί, έτσι, με τους άλλους ανθρώπους γύρω του ή με τους ανθρώπους στους οποίους έρχεται σε επαφή, και ταυτόχρονα μια πολύ έντονη αίσθηση ευεξίας. Εγώ το ονομάζω, έτσι, είναι λίγο μπουρμπουλιθρέ, σαν σαμπανιζέ. Αίσθηση που υπάρχει στο σώμα, μια αίσθηση, αν θέλεις, αναζωογόνησης. Κάπου εδώ νομίζω ότι μπορώ να σε ευχαριστήσω, αλλά δεν θα κλείσουμε. Θα σου ζητήσω να κινηθείς στο χώρο. Αν μπορέσω θα σε ακολουθήσω. Ωραία, τότε θα κάνουμε κάτι μαζί. Πάρα πολύ απλά ανοίγουμε. Απλώς για ένα δευτερόλεπτο θα αισθανθούμε το σώμα. Όχι σαν μία μονάδα όπως ήταν προηγουμένως, αλλά χωρισμένο τώρα στα δύο. Η βάση μας είναι χωρισμένη στα δύο. Η σχέση ανάμεσα στα δύο γεννά η κίνηση. Λώνουμε. Φέρνουμε τους αγκώνες απανάπανα να πέσουν μέσα. Με τους καρπούς μας ανοίγουμε. Ακολουθούμε την κίνηση κάτω. Βάρος δεξιά. Φύγουμε στη μύτη του αριστερού ποδιού. Κρατάμε ένα κύκλο. Βήμα. Κύκλος γίνεται γραμμή. Παλά γυρνάμε πίσω. Στρίβουμε να φας στο πλάι. Ξαναφτιάχνουμε ένα κύκλο. Κρατάμε. Μεταφέρουμε. Βήμα μπροστά. Γραμμή. Ανοίγουμε. Είναι καλό να αισθανθείς εδώ το χώρο που δημιουργείται μπροστά στο στήθος. Και σιγά σιγά αυτό το χώρο τον φέρεις και έτσι να τον ακουμπάς κάτω, στη γη. Τα χέρια ενώνονται. Αλλά το βάρος έρχεται μπροστά και πιέζουμε. Ερχόμαστε πίσω. Χέρια πέφτουν. Μπροστά. Ανοίγουμε. Βάρος πίσω. Στρίβουμε στη φτέρνα του αριστερού ποδιού. Το βάρος τώρα μεταφέρεται αριστερά. Μαζεύουμε μέσα χέρι και πόδι. Πατάμε και ανοίγουμε. Βάρος μας πίσω. Πάλι ο χώρος ακουμπάει κάτω. Στη γη.